είναι μετά, θα τα πούμε και στη συνέχεια, αλλά είναι και λίγο γνωστά. Τώρα πάμε να δούμε, κύριε Παπαδημητρίου, πάμε να δούμε, έχουμε το ιστορικό περίγραμμα. Ποια από αυτά, από αυτή τη διαδρομή της ιστορίας είναι τα κομβικά σημεία, είπε και ο κύριος Φέτας, για σας που έχετε ζήσει και 30 χρόνια στη Γερμανία. Ποια είναι τα κομβικά σημεία που επηρέασαν αυτό που λέμε την δύναμη του γερμανικού κράτους και τον γερμανικό ψυχισμό? Ναι, θα έλεγα καταρχήν, όπως τα γνωρίζετε, η διανόηση της Γερμανίας στις αρχές του 19ου αιώνα ήταν κατενθουσιασμένη με τη Γαλλική Επανάσταση. Γκέτε, Μπέετχόβεν κτλ. Όπως τα γνωρίζετε μάλιστα, την τρίτη συμφωνία του Μπέετχόβεν την είχε αφιερώσει στον Ναπολέοντα. Απέσυρε βεβαίως αυτή την αφιέρωση στην πορεία. Και από τη στιγμή εκείνη αρχίζει μια περίεργη εξέλιξη στη Γερμανία, αρχίζει γενομένης από το Φίχτε, ο οποίος διατυπώνει ορισμένες απόψεις που έχουν να κάνουν σχέση με την έννοια του Volkstum, με τη γερμανική γλώσσα, με την έννοια της Gemeinde, της κοινότητας, έννοιες οι οποίες διατρέχουν κυριολεκτικά τη φιλοσοφική σκέψη στη Γερμανία του 19ου αιώνα. Γίνεται μια προσπάθεια, όπως γνωρίζετε, υπήρχαν δύο βασίλεια, υπήρχε το βασίλειο της Βαβαρίας, υπήρχε η Πρωσία και υπήρχαν διάφορες άλλες μικρότερες οντότητες, οι οποίες κάναν την πρώτη προσπάθεια το 1948 να ενωθούν στην περίφημη συνάντηση που είχαν εθνοσυνέλευση στην εκκλησία του Αγίου Παύλου στην Φραγκφούρτη, εγχείρημα το οποίο απέτυχε. Έχουμε όμως μια σημαντική εξέλιξη, στην οποία αναφέρθηκε και ο συνάδελφος, είναι τα περίφημα Gründerjahre στη Γερμανία, είναι η περίοδος της οικονομικής ανάπτυξης της Γερμανίας. Σημαντικό επίσης ήταν η νίκη του πrussικού στρατού επί της Γαλλίας. Αυτό άλλαξε τελείως την ψυχολογία των Γερμανών. Συνέβη και όμως και στο πολιτικό επίπεδο κάτι το πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου. Το 1878 ο Μπίσμαρκ απαγορεύει το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα, που ήταν το μόνο ισχυρό κόμμα, καθώς επίσης και τα συνδικάτα. Είναι τα περίφημα Sozialistengesetze, δηλαδή είναι οι νόμοι για τους σοσιαλιστές. Παράλληλα όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου, για πρώτη φορά εμφανίζεται στα ιστορικά της ανθρωπότητας το κοινωνικό κράτος, με επιδόματα ανεργίας, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη κτλ. Αυτό λέγεται, ας πούμε, στη γλώσσα, αν θέλετε, των κοινωνικών επιστημών, ταξικός αγώνας από τα πάνω. Είχε σαν αποτέλεσμα ως ένα βαθμό την κρατικοποίηση των συνειδήσεων των Γερμανών. Τι εννοώ? Ο Έλληνας, παραδείγματος χάρη, έχει μια τελείως διαφορετική σχέση με το κράτος, γιατί το κράτος δεν το βίωσε ως συμπαραστάτη από την ίδρυσή του από το 1830 και μετά. Ο Γερμανός όμως ένιωσε μέσω της κοινωνικής αυτής πολιτικής ότι το κράτος είναι δίπλα του. Αυτό είχε τραγικές πολιτικές συνέπειες στη συγκρότηση μιας ιδιότυπης αντίληψης για το κράτος και σχέσεις πολίτη και κράτους, η οποία διατηρείται. Στη Γερμανία. Υφίσταται μια μικρή αλλαγή με την Επανάσταση στο Μόναχο και τη δημιουργία των πρώτων Σοβιέτ, των πρώτων επιτροπών του 18. Εκεί συμβαίνει όμως κάτι το φοβερό. Ενώ υπάρχει ένα πολύ δυνατό αριστερό κίνημα, όσο είναι η Ρόζα Λούξεμβουργκ και ο Λίπνεχτ, μετά τη δολοφονία τους στο Βερολίνο το 1919, σταλινικοποιείται το Κομμουνιστικό Κόμμα της Γερμανίας και ακολουθεί μια πολιτική χαρακτηρίζοντας τους σοσιαλδημοκράτες ως σοσιαλφασίστες, με αποτέλεσμα και περιμένοντας ότι το καθεστώς το καπιταλιστικό θα καταρρεύσει εκ των ένδων, μη συμβάλλοντας στο πολιτικό επίπεδο στην δημοκρατία της Βαϊμάρης, και σιγά σιγά βλέπουμε ένα φοβερό φαινόμενο. Να περνάνε οι εργατικές δυνάμεις, οι μάζες, κατευθείαν από το Κομμουνιστικό Κόμμα και να πηγαίνουν κατευθείαν σούμπιτο στο Χίτλερ. Καθότι στα πρώτα βήματα, όπως τα γνωρίζει το Χίτλερ, ιδιαίτερα με τους αδερφούς Στράσα, είχαν και μια αντικαπιταλιστική νότα. Αργότερα ο Χίτλερ συμβιβάζεται με τους Γιούγκα, που θέλανε στο πούμε το Lebensraum, την επέκταση προς Ανατολάς. Οι Γιούγκα ήταν οι μεγαλοκτημαγιοκτήμονες, καθώς επίσης και με τη βαριά βιομηχανία, τη χαλιβουργία, Κρουπ, Τίσν κτλ., οι οποίοι απέβλεπαν στον εξοπλισμό με την εξασφάλιση φυσικά μεγάλων κερδών. Πράγμα και το οποίο έγινε, γιατί μια μικρή λεπτομέρεια, κατά τη διάρκεια τη δεκαετία του 20 υπήρχε μια αντιπαράθεση στη Γερμανία ανάμεσα στη λεγόμενη front εκείνων, στο μέτωπο εκείνων που ήταν υπέρ της επικράτησης Γερμανίας μέσω της βιομηχανίας και της ιδιαίτερα υψηλής εργασιακής ηθικής που είχαν, και υπήρχε και το στρατόπεδο των άλλων που θέλανε έναν επεκτατικό πόλεμο. Φτάνουμε λοιπόν στο Χίτλερ. Εκεί πέρα συμβαίνει κάτι άλλο. Ενώ στη Γερμανία δεν εμφανίστηκε ο ρατσισμός ως ιδεολογία, εμφανίστηκε στη Γαλλία με τον Κομπινό, στην Αγγλία με τον Νόξ,
βλέπουμε να δημιουργείται ήδη στη δεκαετία του 20 μια εταιρεία στη Γερμανία, η λεγόμενη εταιρεία Γκομπινό. Έτσι η φιλετική θεωρία περνάει σούμπιτο μέσα στην πολιτική σκέψη της Γερμανίας, με επικεφαλής βεβαίως του Ναζί, αλλά και δεύτερης κατηγορίας, αν θέλετε, θεωρητικούς όπως ο Ρόζενμπεργκ, και αυτό γίνεται πλέον συστατικό στοιχείο μιας πολιτικής αντίληψης που έχει την έκφρασή της, ας το πούμε, στην ναζιστική θεωρία περιφιλετικής καθαρότητας. Αυτό έχει διαμορφώσει μια ιδιόμορφη κατάσταση κοινωνικής και πολιτικής συμπεριφοράς στη Γερμανία, με αποτέλεσμα κανείς να αμφισβητεί, εφόσον έχουν και κρατικοποιημένες συνειδήσεις, να αμφισβητεί τις αποφάσεις που παίρνει το καθεστώς. Έτσι λοιπόν, βλέπανε τότε τα τρένα να μετακινούνται από διάφορες πόλεις προς βορρά προς το Auschwitz και κανείς δεν σκέφτηκε να πάει να ανοίξει ένα να δει τι υπάρχει μέσα. Ήταν οι Εβραίοι τους οποίους μεταφέρανε. Σας λέω, αν γινόταν αυτό στην Ελλάδα με τη δικιά μας αντίληψη και σχέση με το κράτος, το αργότερο στο Λιανοκλάδι θα είχαν ανοίξει όλα τα βαγόνια για να δουν τι υπάρχει μέσα. Αυτό είχε συνέπειες. Είχε συνέπειες στη διαμόρφωση της αντίληψης των Γερμανών. Χάνεται ο πόλεμος. Αυτό ποιο αυτό έχει συνέπειες? Οι κρατικοποιημένες συνειδήσεις. Η ταύτιση του ηγέτη με το λαό. Λοιπόν, αυτό το περίφημο σλόγγαν. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός, και δυστυχώς ακούστηκε και από Έλληνα πολιτικό τελευταία, έτσι. Οι Έλληνες μπορεί να υποφέρουν, η Ελλάδα να σωθεί. Την ίδια αντίληψη εξέφρασε ο Χίτλερ λίγο πριν μπουν, να το πούμε, τα ρωσικά στρατεύματα στο Βερολίνο. Δεν θα ήθελα να το κάνω αυτό το πράγμα. Ο Χίτλερ είπε τότε: δεν με ενδιαφέρει, ας πούμε, οι Γερμανοί να πεθάνουν αρκεί να ζήσει η Γερμανία. Είναι γνωστή η ομιλία αυτή. Λοιπόν, αλλά στο αφήσουμε αυτό κατά μέρος. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο συμβαίνει κάτι πολύ το σημαντικό στη Γερμανία. Ενώ ήταν οι ηττημένοι, θα δούμε ότι οι Αμερικανοί δεν βομβαρδίζουν τη βιομηχανική περιοχή, ας το πούμε, στη Βόρεια Γερμανία, στο Νότ Ράιν-Βεστφάλεν. Έχουμε βεβαίως εκείνο το έγκλημα που διέπραξαν οι Άγγλοι βομβαρδίζοντας τη Δρέσδη και σκοτώνοντας 250.000 ανθρώπους. Όμως η βιομηχανία σε μεγάλο βαθμό μένει ακέραια. Και έχουμε την αμερικανική πίεση προς όλους τους άλλους, ή δυνατόν να αποφευχθούν οι μεγάλες απαιτήσεις στο θέμα των αποζημιώσεων, πράγμα το οποίο και εμείς εδώ πέρα το έχουμε ξεχάσει τελείως, και ανέρχονται σε 180 περίπου δισεκατομμύρια, αν συμπεριλάβει κανείς και το αναγκαστικό δάνειο που πήραν οι Γερμανοί κατά τη διάρκεια της κατοχής. Και παράλληλα η Γερμανία καλείται να διαδραματίσει έναν άλλο ρόλο. Έχουμε μια τρομακτική οικονομική ανάπτυξη και φτάνουμε στο περίφημο, στο πούμε, Wirtschaftswunder, στο θαύμα, το οικονομικό θαύμα της Γερμανίας, όπου από τον Νότο έρχονται κατά χιλιάδες οι μετανάστες, ενισχύοντας αυτή την αντίληψη του κυρίαρχου λαού. Μπορεί να μην εκφράζονταν για πολιτικούς λόγους, ενισχύεται αυτή η αντίληψη. Παράλληλα όμως χρησιμοποιείται η Γερμανία και από τους συμμάχους ως bolwerk, δηλαδή ως ανάχωμα απέναντι, ας το πούμε, στον κομμουνισμό της τότε Σοβιετικής Ένωσης, αυτό που αποκαλούσαν αυτοί κομμουνισμό. Έτσι έχουμε λοιπόν και μια κοινωνική πολιτική σε αυτές τις χώρες, ιδιαίτερα στη Γερμανία, που οδηγεί σε νέα μορφή κρατικοποίηση των συνειδήσεων των εργαζόμενων μέσω του περίφημου κοινωνικού κράτους, που σήμαινε όμως από την άλλη μεριά και την απολιτικοποίησή τους όσον αφορά, ας το πούμε, στην απόκτηση εργατικής συνείδηση, εργασιακή είχανε. Και αυτό το οφείλουν, όπως αναφέρθηκε ήδη, και στις θεωρίες, ας το πούμε, του προτεσταντισμού κτλ., περισσότερο στον καλβινισμό κτλ. Και έτσι λοιπόν έχουμε μια Γερμανία οικονομικά ισχυρότατη, η οποία, και κλείνω, μόλις ξεσπάει η κρίση στην Ευρώπη, θα θυμόσαστε το πρώτο ταξίδι που έκανε η κυρία Μέρκελ, ήταν στις 2 του Οκτώβρη του 2008 να πάει κατευθείαν στη Ρωσία, καθότι λίγο πριν ο Πούτιν και η παρέα του είχαν αποφασίσει να επενδύσουν 540 δισεκατομμύρια στην αναμόρφωση της υποδομής, των υποδομών της Ρωσίας. Και κάνουν μια συζήτηση η οποία είχε σαν στόχο ή δυνατόν να στηριχθεί τόσο από άποψη ενεργειακή, γιατί από εκεί παίρνει και το αέριο σε το μεγαλύτερο βαθμό και λύνει το ενεργειακό της, γεγονός που έδειξε από εκείνη τη στιγμή ότι αυτό το οποίο δεν μπόρεσαν να πετύχουν οι Γερμανοί σε όλα αυτά με τους πολέμους που κάνανε ήταν μια ευκαιρία εφαρμογής ενός οικονομικού ολοκληρωτισμού. Θέλω όμως να πω κάτι, να αποφύγω κάθε παρεξήγηση. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε λαούς μεταξύ τους. Σε όλους τους λαούς υπάρχουν και οι καλοί, υπάρχουν και οι κακοί. Ούτε αυτή τη στιγμή το σύνολο των Γερμανών είναι της άποψης ότι πρέπει να στείλουν εδώ πέρα επίτροπο. Αυτοί μας θεωρούν κατώτερο λαό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Ένας λαός, ο οποίος κατώτερο λαό. Με συγχωρείτε. Εγώ τουλάχιστον στα 30 χρόνια που έζησα εκεί πέρα δεν είχα αυτή την αίσθηση. Αλλά ένας λαός, και τους το είπα κάποτε σε μια συνέντευξη που έδωσα. Ένας λαός,
ο οποίος αισθάνεται την ανάγκη να υπάρχουν άλλοι κατώτεροι για να αναδείξει το δικό του μεγαλείο, είναι κομπλεξικός. Είναι κομπλεξικός. Συμφωνούμε. Κάθε άνθρωπο, κάθε άτομο το οποίο, παραδείγματος χάρη, είναι σίγουρο για τον εαυτό του, για τις ικανότητές του, δεν χρειάζεται κατώτερους για να δείξει το μεγαλείο του. Νομίζω έχει μια τέτοια τάση τώρα, κύριε Παπαδημητρίου, έχει μια τέτοια τάση. Μην γενικεύουμε. Δεν λέμε ότι όλος ο γερμανικός λαός έχει. Αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη. Ως γερμανική ιδεολογία βγήκε. Τουλάχιστον στο Μεσοπόλεμο βγήκε, με τον Χίτλερ βγήκε, πάντως βγήκε. Κοιτάξτε. Αναφίβολα υπάρχει και σήμερα ως ένα υπάρχει βαθμό. Αυτός ο πυρήνας, αλλά θα ήταν λάθος κατά την άποψή μου να ιδεολογικοποιήσουμε μια οικονομική πολιτική την οποία ακολουθεί αυτή τη στιγμή η Γερμανία, εκφράζοντας κυρίως τα δικά της συμφέροντα.